Πριν από λίγο έκλασα πάρα πολύ σιχαμερά. Εδώ είναι το ασανσέρ. Μιλάμε για πολύ μπόχα. Τέτοιο κλαναρίδι είχα να ρίξω χρόνια. Μύρισε, θυμάμαι που ήμουν στο σχολείο. Και έκλανα και βρωμούσε και άδειαζα όλη την τάξη από την μπόχα. Μπούλα 102, να το ασανσέρ. Βγαίνω στο δεύτερο όροφο, ανέβαινε στον τρίτο και βγήκε, κάνει και μια γριά ξέρναγε. Μιλάμε για μεγάλη μπόχα, πολύ σκατήλα. Είχα φάει ρεβίθια χθες, να ο κόσμος εκεί βάραγε τις πόρτες. Τι θέλω να σας πω, το δίδαγμα ποιο είναι? Ότι αυτές οι μάσκες εδώ που λέει προστατεύουν για τον κορονοϊό, από τις κλανιές μου δεν προστατεύουν. Δεν θα σας σώσουν. Άμα κλάσω μέσα στο ασανσέρ, φοράτε δεν φοράτε μάσκα, θα ξεράσετε. Αυτό είχα να σας πω, να κλάνετε. Είναι υγεία το κλανίδι, ειδικά στο σχολείο μέσα, στην τάξη, να διάζουν οι τάξεις θέλω.